βάλει στο βίντεο το ξέρει. Δεν νομίζω. Με τη μία πάνω. Δεν νομίζω, Τάκη. Μικρό είναι, δεν είναι κάτι σοβαρό. Όπως? Δεν ξέρω, ψηλά ήταν, ψηλά χτύπησε. Χτυπάει βέβαια και τώρα. Κάνα φαγκρίτ. Ή αφρόψαρο είναι ή κάνα κορονοειδή φαγκρίτ. Μπεις είναι καμιά δράκια, αλλά δεν νομίζω. Να βγάλω το γάτζο. Όχι τίποτα. Το βάζεις μέσα έτσι, Φαγκράκι. Έχασα το καλύτερο, γύρισα στο νησί για ένα δευτερόλεπτο. Δεν πειράζει, πάρ' το τώρα. Μικρό βέβαια, αλλά εντάξει. Καλό είναι. Τι μικρό ρε μαλάκα, εντάξει. Το κιλού. Σε χαλάει. Ψηλά φίλε, Ναι, έτσι, το ακολούθησε, Κάτσε. Οκ. Σήκωσέ το.